Κάτι ώρα δάμε ρε κοπέκια. Παρκέψαμε έτσι γλύωρα. 18 του Μάη. Τώρα να δούμε. Πώς ζάμε. Μεγάλο. Άτε. 18 του Μάη. Ξεκινήσαμε. Εμείς ξεκινήσαμε ρε κοπέκια. Οχ, μουσκομυρίζει. Άτε, ξεκίνησε η σεζόν. 18 του Μάη πάμε, ξανά πάμε για δεύτερη. Ωραία. Έδινε και δεύτερη. 18 του μήνα ρε κοπηγιά, ενύχτωσεν. Δάμε με τον κύριο Φύλαξ. Ήβραμε νομίζω την τρίτη της ημέρας. Δάμε. Τελικά είναι μια εθικιό από ό,τι φαίνεται. Με τσες. Κάτσε ρε, κάτσε κάτω. Κάτσε Φύλαξ. Κάτσε. Είσαι μπελός. Κάτσε κάτω. Μάλιστα. Και ωραία κοπηγιά. Κάτσε. 18 του Μάη. Κάμε τις 4. Άτε.